Σας είμαι Παναγιώτη, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Οι γειτόνες από εκεί δίπλα, ναι, πού είναι. Ναι, πάλι θα κάνει φασαριά, δεν μπορώ να σας μιλήσω. Και σήμερα, αυτοί οι γειτόνες θα μου σπάει τα νεύρα, αλήθεια, μα τι Παναγία. Λοιπόν, ο Απόλλωνας, το τελευταίο καιρό μου είπατε πού είναι ο Απόλλωνας. Πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο με τον Απόλλωνα. Και σήμερα δεν ξέρω που είναι για να σας το δείξω. Και αυτά τα πράγματα. Και κάπου ήταν ο Απόλλωνας. Νομίζω έχει στη βεράντα. Όχι, σίγουρα είναι στη βεράντα. Λοιπόν, τώρα το βίντεο ήταν λίγο μικρουλικό. Όχι, θέλετε να δείτε Λοιπόν, ναι. Η πλάτη μου. Ωραία. Θα δούμε. Θα βλέπετε βίντεο με βίντεο. Ναι, αυτό είναι λίγο τρελούτσικο. Τώρα θα κοιτάξετε έτσι. Καλό τσικό, λοιπόν. Ναι, είναι λίγο περίεργο. Τι κάνω να δεσάσω. Κάτσε. Εδώ. Θα πέσει. Σίγουρα. Θα το βάλω εδώ. Πίσω να βλέπετε. Τι θα βάλω. Λίγο πιο κοντά. Όχι μωρέ. Θα κάνω λίγο zoom. Δεν μπορώ. Δεν βλέπετε. Πείτε μου. Τι είναι αυτό? 2J. Πες απ' να δούμε 2J. Έτσι κι αλλιώς, αφού είμαι 10 χρονών. Τι να βάλω να δω. Εγώ είμαι 2J. Όχι, Gel Show. Αυτή η γειτόνισσα πάντα κάνει φασαρία. Με τον οδηγό το Ρωτονατίνο μπορείτε να οργανώσετε τα χριστουγεννιάτικα δώρα σας με ηρεμία. Επιλέξτε για ποιον, για πόσο και εμείς... Καλά ναι, μην γκρινιάζεις κότες. Εντάξει, θα σας αφήσω να δείτε. Today's yours. Feel good. Τώρα... Οι διαφημίσεις πάντα μου σπάνε τα νεύρα, οι διαφημίσεις. Μπορείτε να αγοράσετε με έκπτωση 15%. Κάτι πατατάκι έχει εδώ. Ρωτάω καλά διαφημίσεις. Πανέγει η τούρτα, τώρα πάει με τα χεράκια για το αγοράκι μου και πάμε να του κάνουμε έκπληξη. Ευχαριστώ παπά, είστε καλύτεροι. Είστε τα κεράκια. Κάντε μια εκεί. Ωραία. Είστε οι καλύτεροι γονείς του κόσμου. Ναι, έπρεπε να σου πω. Πώς θα κάνω τα νύχια μου, άσπρα ή μαύρα. Τι, ροζ. Δεν είναι ο καιρός για ροζ. Ναι, εννοείται πως θα πάω για ψώνια. Περίμενε λίγο. Μυρίζει έτσι χάλια. Νομίζω ότι καίγεται τούλα. Πρέπει να κάνω πουλό γρήγορα. Δεν γίνεται, θα κάνω τα καλιά μου σπίτι μου. Μπορεί γυναίκα, πώς κατάφερε καθόλου στο σπίτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μαμάκα. Μην βάλετε αυτά τα παιδιά. Άντε πάμε. Εδώ είναι 2J. Θέλω 2J, το αγαπώ το 2J. Είναι αγαπημένος μου. Αλλά σκέτο, σήμερα παίζουμε το ολοκένουριο Astro Bot. Δεν είναι χορηγιά αυτό το βίντεο, ok. Δεν με πληρώνει η Sony. Απλά μου έστειλε το παιχνίδι όπως κάνει με πολλά παιχνίδια. Και αν θέλω το παίζω, αν θέλω δεν το παίζω. Απλά πολλοί από εσάς μου είπατε να παίξω το Astro Bot. Και όμως σε φάση, Τι αυτό? έχει καιρό
κάτι λίγο πιο Βαθμολογώ χαλαρό, που έχει πλάκα, ξένοι. και να μιλάμε ταυτόχρονα. Αν θυμάστε, όταν βγήκε το Ξένοι PlayStation 5, κάτσε είναι rappers κάτι σαν και demo, τραγουδιστές είναι τόσο καλά που έχουν και βγάλει Έλληνες τώρα ολόκληρο YouTubers. Astropod παιχνίδι. Θα πάρει και αυτό με το πορδί. Μαλάκες, έχω κάνει κάτι παρόμοιο σε Fort Bravo κομμάτι. Έχω κάνει και εγώ φάση. Ο Σρικ. What? Κάθε βάλουμε να δούμε το Μάνο το 2021 που το έβγαλε αυτό. Ήταν ακόμα χοντός. Και τώρα με την έξυπνη παντόφλα μπορείτε επιτέλους να βλέπετε στην τουαλέτα τις αγαπημένες σας. Οπότε πήγε μας, γιατί το ρίξατε το παιδί. Μα τι εννοείται γιατί του έριξα με μπαζούκα στο κεφάλι. Το παιδί δεν είχε στείλει καν μήνυμα στο 13033. Τι να έκανα. Δηλαδή, συγγνώμη κιόλας κυρία Τατιάνα. Κύριε, σας παρακαλώ, απλά σταματήστε να φωνάστε. Δεν χρειάζεται να... Άλλη μια βδομαδούλα μέσα. Μητσοτάκης! Σε άλλα νέα, άφαντος παραμένει ο Έλληνας YouTuber Μάνος για 5ο συνεχόμενο μήνα από τον κόσμο του ίντερνετ. Φήμες τον θέλουν να βρίσκεται σε έναν καναπέ και να τρώει πάλι σαν βόλι. Όπως και να έρθει, ελπίζουμε να είναι καλά και να επιστρέψει σύντομα. Θα σας εξηγήσω. Απλά wait να πάω στο στούντιο πρώτα. Wait. Hey guys, Μάνος εδώ. Αυτό δεν ήταν το νούμερο. Το ξέρω, πέρασαν κάτι μέρες. Εβδομάδες, μήνες. Καλή χρονιά είπαμε, Δεν είπαμε. Καλή χρονιά. Τουλάχιστον τόσους μήνες που πέρασαν, βλέπετε καμιά διαφορά. Άλλαξα καθόλου. Εγώ είμαι πάντως, να ξέρετε. Ο Μάνος. Ή μήπως δεν είμαι εγώ. Λίγο cringe αυτό. Εντάξει, πάμε να ξεκινήσουμε κανονικά. Hey guys, αργοπορημένο μονολούδι εγώ. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Μου λείψατε τέρμα, μάτι Παναγία, μου λείψε γενικά όλο αυτό 4 μήνες από αυτή έχω κάνει. Βέβαια, αυτή τη φορά δεν σας ζητάω συγγνώμη που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Νομίζω πως πλέον ξέρετε ότι έτσι είναι η φάση μου από εδώ και πέρα. Καταρχήν, όποτε λέω ότι θα βγάζω βίντεο πιο συχνά και συγγνώμη και τέτοια, αργώ 2 μήνες περισσότερο από την προηγούμενη φορά. Οπότε, μάτι Παναγία, δεν το ξαναλέω αυτό το πράγμα. Αλήθεια, τελευταία φορά, γιατί αν νιώθω ότι είμαι γκαντένης να πω. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, επέστρεψα σήμερα με 330 ποδοδόκια, που δεν είναι γαλαδάκια. γιατί μιας και το είδατε και από το τίτλο έχουμε σήμερα live hack και δεν ξέρω πραγματικά τι θα δουν τα μαμάκια μου σήμερα. Αλλά anyway, δεν θέλω να το καθυστερήσω παραπάνω. Απλά δεν θέλω να το πω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τι? Zero tape, πώς τα βλέπεις στο δρόμο? Ο Μάνος πήρε χαζομάρα. Ήλιο. Ναι. Γυαλιά, Παπί, τραβάς ρε μαλάκα γιατί πρέπει να πάω και τουαλέτα. Περίμενε λίγο. Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Ποιο ρε, περίμενε λίγο. What the fuck, τι είναι αυτό ρε μα, τι έγινε ρε μαλάκα? Εντάξει, επέστρεψα, πλάκα έκανα. Ήταν αυτό που είπαμε τώρα. Έπρεπε να φύγω από αυτόν τον κόσμο όπως